Στην Ελλάδα, αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 3 εκατομμύρια αδέσποτα σκυλιά. Ένα θηλυκό σκυλί μπορεί να γεννήσει μέχρι και 16 κουτάβια. Αυτό σημαίνει ότι σε 6 χρόνια έχουν γεννηθεί έως και 67.000 σκυλιά. Όλοι έχουμε συναντήσει σκυλιά άρρωστα, φοβισμένα, κακοποιημένα ή ακόμα και επιθετικά. Ο αριθμός τους θα συνεχίσει να αυξάνεται αν δεν αναλάβουμε δράση. Η απάντηση σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα είναι η στήρωση. Η στήρωση είναι ένα συνηθισμένο χειρουργείο που αφορά όλα τα σκυλιά, είτε οικόσιτα είτε αδέσποτα. Μπορεί να περιορίσει δραστικά την ανεξέλεγκτη αναπαραγωγή, μειώνοντας τον αριθμό των αδέσποτων. Η στήρωση αποτρέπει επίσης διάφορες ασθένειες, επιτρέποντας τα σκυλιά να ζήσουν ευτυχισμένα για πολλά χρόνια. Η στήρωση δεν αποτελεί αποκλειστική ευθύνη του κράτους ή του Δήμου. Είναι πάνω απ' όλα ατομική ευθύνη όλων μας. Και έτσι όλοι μαζί μπορούμε να χτίσουμε ένα καλύτερο μέλλον για εμάς και τους τετράποδους φίλους μας.